Μας ακούτε, καλημέρα. Καλημέρα και πάλι. Καλημέρα. Βρισκόμαστε στο Μητροπολιτικό Κοινωνικό Ιατρείο στο Ελληνικό. Να πούμε ότι ο πρωταγωνιστής της ιστορίας είναι ένας νεαρός, ο οποίος πάσχει από μια πολύ σοβαρή νόσο, μια σπάνια νόσο. Ο άνθρωπος αυτός, ο συμπολίτης μας, χρήζει άμεσης φαρμακευτικής θεραπείας, η οποία είναι πολύ δαπανηρή. Όπως καταγγέλει η οικογένεια, έχουν κάνει κατά καιρούς κρούσεις στο Υπουργείο Υγείας, όμως έχουν βρει κλειστές πόρτες. Εκεί παρουσιάζεται και ο γιατρός που έχουμε δίπλα μας, ο κύριος Γεώργιος Βίχας, ο οποίος έχει δώσει μια μάχη προκειμένου να λυθεί το πρόβλημα. Κύριε Βίχα, καλησπέρα. Έχουμε τον Σπύρο Χαρτάτο απέναντι και τους καλεσμένους και είναι και ο Υπουργός Υγείας. Καλημέρα σε όλους. Κύριε Βίχα, εδώ με τη Βίκη και όλοι μαζί συζητάμε και λέμε: έχουμε τον Υπουργό Υγείας. Πάμε να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα. Ο Άδωνης Γεωργιάδης, ο Υπουργός Υγείας, δεν αποφεύγει να την απαντήσει, είτε συμφωνούμε είτε διαφωνούμε μαζί του. Όμως το να μπαίνουμε στο κοινωνικό μητροπολιτικό ιατρείο που είστε στην καθημερινότητα της αγωνίας του πολίτη, στην πιο αδύναμη στιγμή, όταν είναι ασθενής δηλαδή, και ειδικά όταν είναι απροστάτευτος ασθενής, νομίζω ότι είναι μια σκληρή πραγματικότητα την οποία πρέπει να συζητήσουμε δημόσια, παρουσία και του Υπουργού Υγείας. Ο λόγος σας παρακαλώ και απαντήστε από τον κύριο Γεωργιάδη και η παρεμβάση του κύριο Βαρνάβα. Ελάτε παρακαλώ. Θα ήθελα να σας μεταφέρω αυτό που μου μετέφερε η ίδια η οικογένεια πριν από ένα μήνα περίπου, όταν με πήρε τηλέφωνο. Έχουν ένα γιο 30 χρονών με ένα αρκετά σοβαρό νόσημα στο γαστρεντερικό του σύστημα, για το οποίο χρειάζεται κάθε 8 εβδομάδες μία θεραπεία, που το κόστος της είναι περίπου στις 3.000 ευρώ. Ο νεαρός είναι ανασφάλιστος και είναι σε μια διαδικασία να βγάλει βιβλιάριο πρόνοιας, αλλά δυστυχώς έχουν μια επιλογή με την εφορία και έχουν ένα πρόβλημα εκεί και δεν έχουν καταφέρει να το βγάλουν, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να καλύψει η οικογένεια αυτά τα χρήματα μιας θεραπείας που είναι ζωτική σημασία για το παιδί. Όταν ήρθε σε μένα η οικογένεια, και εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι εμένα με πήραν τηλέφωνο όταν δόθηκε από το γραφείο του Υπουργού το τηλέφωνο για να έρθει εδώ για να πάρει τη φαρμακευτική του αγωγή. Το παλικάρι αυτό είχε έναν πολύ χαμηλό αιματοκρίτη, επειδή είχε καθυστερήσει περίπου 3 μήνες να κάνει τη θεραπεία. Βρέθηκαν τα φάρμακα για την θεραπεία εκείνης της στιγμής, αλλά όπως είπα είναι μια παραλαμβανόμενη θεραπεία κάθε 8 εβδομάδες και κάθε 8 εβδομάδες θα πρέπει να είμαστε σε μια διαδικασία ανέβρεσης αυτών των φαρμάκων που, όπως είπα και πάλι, στοιχίζουν 3.000 ευρώ. Αυτή είναι πραγματικότητα και δυστυχώς δεν είναι το μοναδικό περιστατικό. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι, κυρίως στο θέμα της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, εκεί που χρειάζονται καθημερινή φαρμακευτική αγωγή για ένα χρόνιο πρόβλημα υγείας, άνθρωποι που είναι ανασφάλιστοι, που σημαίνει ότι είναι άνεργοι και δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα. Ελάτε, κύριε Βίχα, πάμε κατευθείαν στην πρώτη αντίδραση από τον Υπουργό Υγείας. Νομίζω ότι δεν είναι μοναδική περίπτωση. Υπουργέ, έχετε παρόμοιες περιπτώσεις να αναλάβετε και να ερμηνεύσετε και να εξηγήσετε πολλές. Μια ερώτηση στον κύριο Βίχα. Το Υπουργείο μου και το γραφείο μου, κύριε Βίχα, από ό,τι γνωρίζετε, έχει κλειστές πόρτες σε τέτοιου είδους ζητήματα, πιστεύετε? Κοιτάξτε να δείτε, το Υπουργείο σας, όταν είχα έρθει να σας επισκεφτώ, είδα αρκετούς ασθενείς στο προθάλαμο που περίμεναν για να συζητήσουν προφανώς κάποια βοήθεια για το πρόβλημά τους. Εγώ ως γιατρός... Σας ρωτάω, έχουμε κλειστές πόρτες όπως γράφει κάτω εδώ το σούπερ? Για το συγκεκριμένο περιστατικό που ήρθαν οι γονείς σε μένα, ήταν κλειστή πόρτα. Γιατί... συγκεκριμένο. Μιλάμε τώρα γενικά. Εσείς ως Βίχας. Όλα τα περιστατικά, κύριε Γεωργιάδη. Λέω εσείς προσωπικά. Κύριε Βίχα, να σας απαντήσω που με ρωτάτε. Στο γραφείο μου, το προσωπικό στο Υπουργείο, πιστεύετε ότι ασχολείται ο κόσμος με τέτοιου θέματα κάθε μέρα ή όχι? Δεν το ξέρω αυτό, γιατί δεν είμαι στο Υπουργείο σας. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι αυτές οι 27.000 ιατρικοί... Ακούστε, κύριε Γεωργιάδη, σας παρακαλώ. Οι 27.000 ιατρικές επισκέψεις που έχουμε μέχρι τώρα στο Κοινωνικό Ιατρείο του Ελληνικού και οι χιλιάδες των ιατρικών επισκέψεων σε όλα τα κοινωνικά ιατρεία σε όλη τη χώρα δείχνουν ότι μάλλον δεν έχουν τη βοήθεια που θα έπρεπε από την πολιτεία. Ακούστε. Πρώτον, μαζί μου θα μιλάτε με τη σειρά. Θα περίμενα πιο μεγάλη Κοιτάξτε, κύριε Γεωργιά, θα περίμενα μεγαλύτερη γενναιότητα από εσάς, αλλά μια και σας πετυχαίνω επιτέλους στην τηλεόραση, καλό να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Εγώ ευθέως και δημοσίως αμφισβητώ τα κίνητρά σας τα ανθρωπιστικά. Τα αμφισβητώ δημοσίως. Έχετε κάποιο επιχείρημα γι' αυτό? Για πείτε, για τον Δήμαρχο Γκορτζίδη να φύγει από τη θέση του ή να μην φύγει για το θάνατο του παιδιού? Εδώ δεν είμαι. Για τον Δήμαρχο Γκορτζίδη που πέθανε το παιδί του Λαμπάκ να φύγει από τη θέση του ή όχι, κύριε Βίχο, αφού είστε τόσο ευαίσθητος, για πείτε μας. Τώρα θα μας ξαναγυρίσετε στην Ουκρανία, κύριε Γεωργιάδη. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Δεν ξέρετε. Ξέρω πάρα πολύ καλά. Αποφεύγετε να απαντήσετε και πάτε στον Γκορτζίδη. Και το Κοινωνικό Ιατρείο
πράγματι εκμεταλλευόμενοι την ευαισθησία και τις αδυναμίες των ανθρώπων, κάνουν πολιτική προπαγάνδα, τελεία. Λοιπόν, πολιτική προπαγάνδα, τελεία. Απόδειξη. Τους έχουμε ζητήσει εγγράφος εδώ και ένα μήνα τα στοιχεία των 4 ασθενών με υπατήτηδα που δεν έχουν δήθεν φάρμακα. Περιμένουμε στο Ασκληπείο της Βούλας να μας στείλουν τα ονόματα για να δώσουμε τα φάρμακα. Και εδώ και ένα μήνα βγάζουν ανακοινώσεις και δεν μας δίνουν τα ονόματα. Μόνο και μόνο για να παίζουν οι ανακοινώσεις πρώτων εκλογών. Θέλω να σου πω και άλλα παραδείγματα. Το ρωτήσατε και δεν θα απαντήσει ο γιατρός. Τώρα. Μπορώ να απαντήσω. Λοιπόν, κύριε Δίκο, για πείτε μου παρακαλώ πολύ. Για πείτε μου. Αυτό που βγάλατε προχθές ότι ένας ασθενής στον Ευαγγελισμό ήταν στο χειρουργείο ξαπλωμένος και ξυρισμένος και έφυγε. Μπορείτε να μου βγάλετε από τον Ευαγγελισμό που να πει ότι ήταν ξαπλωμένος στο χειρουργείο που το γράψατε και έφυγε. Ισχύει αυτό? Μπορώ να σας βγάλω τον ίδιο τον ασθενή σε λίγες μέρες που θα αναρρώσει. Τώρα μου το βγάλετε. Γιατί είναι και δική του επιθυμία. Με πήρε χθες το βράδυ. Ότι ήταν ξυρισμένος στο κρεβάτι και τον βγάλανε. Με πήρε τηλέφωνο ο ασθενής, βγήκε από το νοσοκομείο και ευτυχώς είναι καλά στην υγεία του. Επειδή εμείς τον κάναμε καλά. Επειδή το Εθνικό Σύστημα Υγείας τον έκανε καλά, όχι εσείς. Επειδή βγάλαμε το διετίο τύπου. Επειδή εμείς τον κάναμε καλά. Κύριε Γεωργιάδη, και αναγκαστήκατε να τον κάνετε καλά. Αφήστε τα αυτά. Εμείς τον κάναμε καλά. Μην μας πείτε ότι τον χειρουργήσατε κιόλας. Και τώρα τι με πέφταγαμε, δεν αφήνει τον άνθρωπο να μιλήσει. Ξέρω ότι είστε ιδεολογικοί σύμμαχοι με τον κύριο Βίχο. Ξέρω ότι κάνετε πολιτική προπαγάνδα, αλλά μην καρφώνεστε και τόσο. Συγγνώμη, κύριε Γεωργιάδη, κύριε Βαρνάβα. Υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ είστε τώρα, κρατηθείτε. Κύριε Βίχα, συγγνώμη κύριε Βίχα. Δηλαδή επιλήψιμο είναι ότι είμαι υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ. Και εσείς είστε υπουργός μιας κυβέρνησης που δεν θα ήταν προσβολή της τιμής και της υπόλοιψής μου. Για εσάς δεν ξέρω, καθένας έχει άλλα σταθμά τον δικό του κώδικα. Είναι πολύ σημαντικό να λέτε όμως ότι εκμεταλλεύονται ανθρώπους αδύναμους και ασθενείς για να δημιουργήσουν μια εντύπωση συλλογικά. Αυτό που λέτε είναι ένα σχέδιο ασύλληπτο. Απαντήσω, σας παρακαλώ. Ένας χώρος. Αν έχετε βάση αλήθειας αυτό που λέτε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ ευγενικός ο κύριος Βίχας και δεν σας βρίζει. Μέχρι τώρα, κύριε Γεωργιάδη. Δεν τρέπεστε λίγο. Ανθρώπους που αγωνίζονται και δίνουν το αίμα τους, τους αποκαλείτε εγκάθετους. Είμαι εξαιρετικά ευγενικός. Εσείς, ευγενικός, εσείς. Ελάτε κύριε Βαρνάβα, σας παρακαλώ. Μιλάμε τον κύριο Βίχα. Αφήστε τον άνθρωπο τουλάχιστον να πει κάτι. Και πριν μιλήσω, ξέρω πολύ καλά το τι θα πω. Ξαναλέω λοιπόν, για όσους δεν το ξέρουν, λυπούμε που δεν το παραδέχει ο Βίχος γιατί το ξέρει. Εγώ καταγράφω τα περιστατικά ένα προς ένα με ονοματεπώνυμα, φυσικά, για να των οποίων τα προβλήματα λύνουμε από το γραφείο μου. Όλοι είναι δουλέψεις, κύριε Γεωργιάδη, για να ζητήσετε την ψήφο τους. Έχουμε λύσει 7.500. Πολλά από αυτά τα 7.500 είναι θέματα που μας έστειλε το κοινωνικό ιατρείο του κυρίου Βίχου. Το να βγαίνει και να μην το παραδέχει στην τηλεόραση δείχνει την πολιτική του στόχευση. Το να μην μας στέλνει τα ονόματα των ασθενών με υπατήτηδα Β επειδή έχουμε εκλογές δείχνει την πολιτική του στόχευση. Το να κάνει το εφάνταστο σενάριο περί του δίθεν ασθενούς που βγήκε ξυρισμένος από το χειρουργείο μια εβδομάδα από των εκλογών δείχνει την πολιτική του στόχευση. Το γεγονός ότι ο προστατευόμενος του Δημάρχου Κορτζίδη όλο αυτό το διάστημα, αυτού του κυρίου που δεν είχε την τζίπα να παραιτηθεί μετά το θάνατο του παιδιού, δείχνει την πολιτική του στόχευση. Όμως ακούστε για να λύσουμε τώρα τα προβλήματα των ανθρώπων. Γιατί μεταξύ μας κόντρα λίγο ενδιαφέρον. Όχι, θα πρέπει να απαντήσω σε αυτά που λέτε, γιατί είναι πολύ σοβαρά. Αφήστε, γιατί δεν θα τον αφήσει να απαντήσει. Σας παρακαλώ. Και εσείς παρεμβαίνετε. Ελάτε κύριε Βίχα, σας παρακαλώ. Γιατί όλα αυτά που λέτε είναι ψέματα. Ελάτε, σε εσάς ο λόγος. Απαντήστε παρακαλώ. Λοιπόν, όσον αφορά τους 4. Κύριε Βαρνάβα, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ κύριε Βαρνάβα. Μα δεν είναι δυνατόν να αφήνει άνθρωπο να απαντήσει. Αφήστε τον. Όσον αφορά τους 4 ασθενείς με υπατήτηδα, τα ονόματα είναι στο γραφείο του κυρίου Γεωργιάδη εδώ και 2,5 μήνες. Όσον αφορά τους ασθενείς με υπατήτηδα Β και Σ, για το Ασκληπείο Βούλας που ανέφερε ο Υπουργός, το μόνο που μας είπαν για το Ασκληπείο Βούλας είναι ότι διαθέτουν τα ψυγεία του νοσοκομείου για να βάλουμε τα φάρμακα όταν θα τα πάρουμε από μια φαρμακευτική εταιρεία. Αυτή είναι η αλήθεια και υπάρχουν τα email που έχουμε στείλει στο Υπουργείο. Όσον αφορά τον κύριο Κορτζίδη, όταν εγώ σκέφτηκα τη δημιουργία του κοινωνικού ιατρείου του Μητροπολιτικού Κοινωνικού Ιατρείου, πλησίασα τον Δήμαρχο και του είπα ότι έχω αυτή τη θέλω να δημιουργηθεί ένα κοινωνικό ιατρείο. Η συνεργασία που έχουμε με το Δήμο Ελληνικού Αργυρούπολης είναι να μας παραχωρήσει το χώρο και να μας καλύπτει τα πάγια λειτουργικά μας έξοδα, τηλέφωνο και ρεύμα. Εδώ σήμερα
είμαι ως γιατρός και ως εθελοντής του Μητροπολιτικού Κοινωνικού Ιατρείου και είναι απρέπεια από τον κύριο Γεωργιάδη να μου κάνει ερωτήσεις για τον κύριο Κορτζή. Σε άλλη συζήτηση θα μπορούσα να το απαντήσω. Αλλά ο ρόλος μου σήμερα εδώ είναι να μιλήσω για τους ανασφάλιστους ασθενείς και δεν θα με πάει ο κύριος Γεωργιάδης στη συζήτηση εκεί που θέλει αυτός. Σε ό,τι αφορά το περιστατικό με τον Ευαγγελισμό, θα ήθελα σας παρακαλώ πολύ το βίντεο που θα γραφτεί σήμερα και που λέει ότι είναι μύθευμα αυτό, να το βάλετε μαζί με τις δηλώσεις του ασθενούς σε λίγες μέρες που ο ίδιος ο ασθενής θα καταγγέλει το περιστατικό. Κύριε Βίχα. Και περιμένω να περάσουν λίγες μέρες να αναρρώσει ο ασθενής και να καταγγείλει το περιστατικό. Και ένα τελευταίο. Πάμε λίγο για το περιστατικό με τον Ευαγγελισμό, επειδή στο δελτίο τύπου το τελευταίο του Υπουργείου Υγείας μας κατηγορούν ότι αλλάζουμε και την ιατρική βιβλιογραφία, όταν αναφέραμε ότι η εμφύτευση αυτόματο απεινιδωτή είναι μια σοβαρή κατάσταση. Δεν αλλάζουμε καμία ιατρική βιβλιογραφία. Ο συγκεκριμένος ασθενής και ο κάθε ασθενής που χρειάζεται εμφυτεύσιμο απεινιδωτή προϋποθέτει μια σοβαρή καρδιολογική νόσο. Δεν βάζουμε ο απεινιδωτής, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι μια αυτόματη συσκευή που δίνει σοκ στην καρδιά όταν αυτή παθαίνει ανακοπή ή θανατηφόρα αρρυθμία. Και για να καταλάβετε πόσο σοβαρή κατάσταση είναι, όταν στις επιτροπές αναπηρίας πάει ένας ασθενής που έχει βάλει τον απεινιδωτή, όχι όταν δεν τον έχει βάλει, που έχει βάλει τον απεινιδωτή, μόνο για αυτή την τοποθέτηση το ποσοστό αναπηρίας ξεκινά από το 50% και ανεβαίνει στο 80%. Κύριε Βίχα, επιτρέψτε μου, κάνω διαχείριση χρόνου και μπορεί για κάποιους τηλεφώνους να φαίνεται ότι κάνω ολοκληρία. Θέλω όμως να απαντήσετε, Υπουργέ, με την παρουσία του κ. Βίχα, αλλά κυρίως του κ. Βαρδάβα, που είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής, διεκδικεί ψήφο για να πάει στο Ευρωκοινοβούλιο υπέρ της υγείας του ελληνικού λαού. Ελάτε, σας παρακαλώ, για τους ανασφάλιστους ασθενείς. Επίσημη θέση του Υπουργείου. Επίσημη, η πολιτική της κυβερνήσεως. Και δεν το κάνουμε για τον κύριο Βίχα. Του κύριου Βαρδάβα. Ο κύριος αυτός κάνει την πολιτική του. Το κάνουμε γιατί είναι το σωστό. Ωραία. Πάμε, σας παρακαλώ, επί της ουσίας. Λοιπόν, η κυβέρνηση Σαμαρά νομοθέτησε προ 2 μηνών κατά τη δημιουργία του παιδί και δίνουμε για πρώτη φορά ελεύθερη πρόσβαση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και στους ανασφάλιστους. Όλοι οι ανασφάλιστοι εδώ και 1 μήνα μπορούν να κλείνουν ραντεβού και να πηγαίνουν στα υποκαταστήματα του παιδί όπως πηγαίνανε μέχρι χθες, μόνο οι ασφαλισμένοι. Άρα λύσαμε το πρώτο πρόβλημα. Δεύτερο, μπορούν να γράφουν τα φάρμακά τους. Απάντηση. Σας προλαβαίνω. Από την άλλη εβδομάδα ενδεχομένως, γιατί περιμένω το κονδύλι, το έχουμε συμφωνήσει με την κυβέρνηση, είναι από μέρα σε μέρα να μου έρθει, θα ανακοινώσουμε και τη φαρμακευτική κάλυψη των ανασφαλίστων. Θα αντιμετωπίζονται και οι ανασφάλιστοι όπως ακριβώς οι ασφαλισμένοι, με τους ίδιους όρους και προϋποθέσεις. Είναι εφικτό αυτό που λέτε. Για να αποδείξω λοιπόν ότι δεν παίζουμε κανένα πολιτικό παιχνίδι, θέλω να πω στον κύριο Γεωργιάδη ότι αν την επόμενη εβδομάδα αυτό που λέει είναι αλήθεια, αυτό θα γίνει σίγουρα, δηλαδή ο κάθε ανασφάλιστος ασθενής έχει δυνατότητα πρόσβασης για φάρμακα και για εξετάσεις, εγώ δηλώνω σήμερα και εκπροσωπώ όλους τους εθελοντές του Κοινωνικού Ιατρείου ότι εμείς την επόμενη εβδομάδα κλείνουμε, δεν θα έχουμε λόγο λειτουργίας. Και ο μόνος λόγος λειτουργίας μας ήταν η εξυπηρέτηση αυτών των πολιτών. Εάν δεν υπάρχει αυτός ο λόγος, την επόμενη εβδομάδα κλείνουμε. Έρχομαι λοιπόν και σας λέω. Κύριε Ριάδη, να αποδεσμεύσω τον κύριο Βίχα, έχει σημασία ότι πρέπει να κλείσουμε σε 2 λεπτά την ενότητα. Για να ξέρετε. Ωραία, παρακαλώ. Τόσο βέβαιο είναι ότι θα το κάνουμε, κύριε Βίχα, το αν θα είναι την επόμενη εβδομάδα ή τη μεθεπόμενη εξαρτάται το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Αλλά τόσο βέβαιο θα το κάνουμε που το γράψαμε, ακούστε και πού. Και στο μνημόνιο. Και είναι μνημονιακή μας υποχρέωση, για να γίνει οπωσδήποτε, να δώσουμε πρόσβαση στα φάρμακα σε όλους τους ανασφαλίστους της χώρας. Και το τρίτο βήμα, αφού κάναμε την πρωτοβάθμια και αφού θα δώσουμε τώρα τα φάρμακα, το τρίτο βήμα, σε συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, θα είναι να δώσουμε και πρόσβαση στην νοσηλεία. Γιατί και εμείς, κύριε Βίχα, έχουμε ευαισθησίες, και εμείς έχουμε ανθρώπινες ψυχές, και εμείς πονούμε για τους ανθρώπους, και εμείς αναγνωρίζουμε ότι η πολιτεία πρέπει να βρει τον τρόπο να προστατεύει τα ανασφάλιστους. Κύριε Βίχα, σας ευχαριστώ. Πρέπει να σας αποδεσμεύσω, κύριε Βίχα, γιατί πρέπει να κάνω διαχείριση εκπομπής. Είμαι εκτιθέμενος στους τηλεθεατές ότι ασκώ λογοκρισία. Ναι, αλλά εγώ πληρώνω την ύφη κάθε φορά με τον κάθε φίλο τηλεθεατή που θεωρεί ότι εγώ το λογοκρίνω. Δεν έχουμε χρόνο, μας φωνάζουν και διαφημίσεις. Πελάτε, κύριε Βίχα, ολοκληρώστε παρακαλώ. Το ίδιο ακριβώς είχε πει ο κ. Γεωργιάδης στο φθινόπωρο του 2013, ότι μέχρι τέλος του 2013 θα έχει λυθεί το πρόβλημα. Δεν είχα πει ποτέ θα δώσουμε το 2013 σε όλους. Μην το λέτε αυτό. Ποτέ δεν είχα πει στο τέλος του 2013. Από τη μέρα που αναλάβατε υπουργός ότι θα το κάνετε και δεν το κάνατε ποτέ. Συγγνώμη κύριε, δεν έχω κλείσει 1 χρόνο στο Υπουργείο και σας λέω. Ήδη έχουμε δώσει πρόσβαση στο φθινόπωρο του 2013, αυτό λέγατε, και τώρα δίνουμε και στα φάρμακα.
Νομίζετε με κάνει θαυματοποιός? Παρακαλώ. Κύριε Βίχα, πρέπει να σας αποδεσμεύσω γιατί έχω υποψήφιο ευρωβουλευτή και δεν του έχω δώσει καθόλου το λόγο. Πόσο πιο ειλικρινά να μιλήσω άλλο. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Είμαστε κοντά σας και ως τηλεόραση και ως ραδιόφωνο του Α. Γι' αυτό είστε στον αέρα. Εκτιμάμε τη δουλειά σας και τη σεβόμαστε απεριόριστα. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Απλά πρέπει να δώσω λόγο γιατί πρέπει να κλείσουμε για να αποδεσμεύσω. Ταξιδεύει ο άνθρωπος, ο κύριος Βαρνάβας, και πρέπει να του δώσω λίγο το λόγο. Είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής και δεν το ξέρει ο κόσμος. Δεν έχει δώσει το βήμα του κυρίου Δημήτρη Βαρνάβα κανένα. Πού θα βρει καλύτερη παρέα από εμάς? Πού θα βρει καλύτερη παρέα? Ελάτε, σε παρακαλώ.